Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Αποστόλης και σε αυτό το βίντεο θα αναφερθώ σε αξεσουάρ για drone, τα οποία αν τα αγοράσεις θα πάει το επίπεδο της φωτογραφίας σου 10 level παραπάνω. Τα αξεσουάρ για τα οποία θα μιλήσουμε σε αυτό το βίντεο αφορούν το DJI Mini 3 Pro, για το οποίο έχω κάνει και ένα review σε προηγούμενο βίντεο, αλλά δεν διαφέρουν καθόλου από άλλα drone. Βέβαια δεν είναι τα ίδια, αλλά κάθε drone έχει τα δικά του αξεσουάρ. Υπάρχουν πολλά site τα οποία πουλάνε αξεσουάρ και gadget, όπως το Temu, για το οποίο θα μιλήσουμε και σήμερα για κάποια από τα αξεσουάρ που θα δείξω, το Amazon, το AliExpress. Υπάρχουν πάρα πολλά site. Βλέπετε ότι υπάρχουν πάρα πολλά κοινά αξεσουάρ, όπως το Mini 2, όπως το Mavic 3 και ούτω καθεξής. Αν θα διάλεγα δύο από τα πιο σημαντικά αξεσουάρ για ένα drone, θα ήταν οπωσδήποτε το DJI Flamor Kit. Η DJI για κάθε drone, για κάθε σειρά που βγάζει, πάντα βγάζει ένα τέτοιο πακέτο. Είναι απαραίτητο, είναι από τα πρώτα πράγματα που πρέπει να αγοράσετε οπωσδήποτε. Είτε είσαι ερασιτέχνης, είτε είσαι επαγγελματίας, θα σου είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Μέσα τι περιέχει? Περιέχει το πιο σημαντικό, το hub, το DJI Hub. Είναι ουσιαστικά ένας φορτιστής, παύλα θήκη, το οποίο μόλις το αγοράσεις έχει δύο μπαταρίες, συν την μπαταρία του drone σου, τρεις μπαταρίες. Τις αποθηκεύεις, τις φορτίζεις μία μετά την άλλη. Από τα πλάγια έχει τις ενδεικτικές λιχνίες, οι οποίες μας δείχνουν την στάθμη της μπαταρίας, σε τι κατάσταση είναι ή και τη φόρτισή της. Και από την μπροστά μεριά βλέπουμε το κουμπάκι, το power button, το οποίο όταν το πατάμε μας δείχνει την κατάσταση των μπαταριών. Από δίπλα βλέπουμε το input, το οποίο είναι μια θύρα φόρτισης και ταχυφόρτισης με Type-C. Και από δίπλα όμως έχει το out. Μια πάρα πολύ σημαντική λεπτομέρεια του hub είναι ότι λειτουργεί και σαν power bank. Είναι φανταστική προσθήκη, διότι μπορεί να σε σώσει πάρα πολλές φορές. Υπήρξαν στιγμές που είχα όλα τα πράγματα μαζί με το drone, μαζί με την κάμερα, και είχε πάρα πολύ αέρα και δεν μπορούσα να το πετάξω φυσικά. Χρειαζόμουν όμως μπαταρία και χρησιμοποίησα το power bank και τις φόρτισα κανονικά. Οπότε με διευκόλυνε πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Γενικά το Flamor Kit το βάζω 10 στα 10, είναι πάρα πολύ χρήσιμο, είναι απαραίτητο, και σύν ότι έχει τις μπαταρίες μέσα που τις χρειάζεσαι για έξτρα πτήση. Δεν ανέφερα επίσης ότι κάθε μπαταρία βγάζει γύρω στα 30 με 35 λεπτά. Είναι όντως κοντά στις προδιαγραφές. Βέβαια εξαρτάται και η χρήση που θα κάνουμε στους κινητήρες, το πώς θα το ζωρίσουμε και το πόσο αέρα έχει το περιβάλλον. Εκτός από το hub, στο Flamor Kit έρχεται και το τσαντάκι μεταφοράς, το οποίο είναι ένα πολύ ωραίο τσαντάκι, είναι αδιάβροχο, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, το να υπάρχει αδιαβροχοποίηση με το λουράκι της μεταφοράς. Μέσα έχει θέσεις οι οποίες διαμορφώνονται όπως θέλουμε. Μέσα μπορείς να βάλεις το drone σου, το χειριστήριο, το hub κανονικότατα, και έχει άλλες δύο θικούλες, τις οποίες έχει ανταλλακτικές προπέλες. Εγώ τα βάζω μαζί με το κατσαβιδάκι, και από μπροστά έχει μία ακόμα θήκη στην οποία μπορείς να βάλεις και άλλα πράγματα. Πάρα πολύ σημαντικό για έναν ο οποίος ξεκινάει να ασχολείται. Ένα πράγμα που χρειαζόμαστε όλοι οι φωτογράφοι και οι βιντεογράφοι, οπωσδήποτε, είτε έχει να κάνει με drone είτε έχει να κάνει με κάμερες, είναι τα ND φίλτρα. Πολύ σημαντικό. Από μια έρευνα που έκανα στο ίντερνετ με διάφορα reviews, κατέληξα στα φίλτρα της Freewell. Στην Ελλάδα δεν τα βρήκα, η αλήθεια είναι. Τα παρήγγειλα από το BH Photo Video από την Αμερική, δεν άργησαν να έρθουν. Έκαναν περίπου 1 με 2 εβδομάδες, και αυτά τα χρειαζόμαστε οπωσδήποτε για συνθήκες υψηλού φωτισμού, όταν τραβάμε σε πάρα πολύ φωτεινό περιβάλλον, είτε θέλουμε να κάνουμε κάποια ωραία εφέ. Κυρίως όμως για αυτούς που ασχολούνται με τα βίντεο, υπάρχει ένας γνωστός κανόνας, ο οποίος θέλει να κρατάμε τη διπλάσια ταχύτητα κλίστρου από το καρέ που γράφουμε. Δηλαδή, αν γράφεις με 25 fps, πρέπει να έχεις ταχύτητα κλίστρου 1:50. Και μιλάμε για ένα drone το οποίο έχει f1,7, δηλαδή δέχεται πάρα πολύ φως, και το F αυτό δεν μεταβάλλεται. Οπότε τοποθετώντας ένα φίλτρο ND, μπορείς πολύ εύκολα να κρατήσεις τις ρυθμίσεις σου και να κάνεις τη σωστή φωτομέτρηση και να μην έχεις κανένα απολύτως πρόβλημα, χωρίς να ανεβάζεις το ISO φυσικά. Οπότε αυτά τα δύο αξεσουάρ θα τα τοποθετούσα οπωσδήποτε στην πρώτη θέση μαζί. Βέβαια πρώτα το Flamor Kit, διότι κανείς δεν μπορεί να πετάξει με μία μπαταρία μόνο στο drone και χωρίς τα ND φίλτρα.
Ακόμα και φωτογραφίες που μπορεί να βγάζεις σε μια φωτεινή μέρα με ταχύτητα κλείστου 1/8.000 δεν είναι ότι καλύτερο γενικά. Τα επόμενα αξεσουάρ για τα οποία θα αναφερθώ είναι κάποια τα οποία τα είχα στο μυαλό μου, τα έβλεπα σε αυτά τα site και ήθελα να τα χρησιμοποιήσω. Ήμουν πολύ περίεργος για την ποιότητά τους. Ένα site το οποίο δοκίμασα, εμπιστεύτηκα και είδα ότι είναι όντως αξιόπιστο, είναι το Temu ή Temu, δεν ξέρω πώς το λένε. Στο οποίο είδα αυτά τα αξεσουάρ που έβλεπα και σε άλλα site σε τρελές τιμές, γιατί υπάρχουν στιγμές που βγαίνουν εκπτώσεις, πάρα πολύ μεγάλες εκπτώσεις και λέω δεν έχω να χάσω και κάτι, θέλω να το δοκιμάσω. Όποτε θέλω να αγοράσω εξοπλισμό για τις κάμερές μου είτε για τα drone, έχω 3 κριτήρια. Το πρώτο είναι και το πιο σημαντικό, η ασφάλεια. Τι είναι αυτό που θα μου παρέχει ασφάλεια στον εξοπλισμό, γιατί μιλάμε για εξοπλισμό ο οποίος δεν είναι καθόλου φθηνός, είναι ακριβώς, είναι πολύ εύκολο να καταστραφεί, οπότε πρέπει να τον προσέχουμε. Το δεύτερο κριτήριο είναι τι είναι αυτό που θα με βοηθήσει στο workflow, δηλαδή θέλω πράγματα τα οποία θα μου λύνουν τα χέρια. Και το τρίτο κριτήριο είναι εξοικονόμηση χρόνου. Οτιδήποτε θα σου εξοικονομήσει χρόνο στη ροή, στο βάλε βγάλε, στο να αφήσεις κάπου κάτι κλπ. Είμαι μεγάλος φαν γιατί τα έχω φάει εδώ και πολλά χρόνια και με εκνεύρισαν πάρα πολύ. Θέλω να ξέρετε πως οποιαδήποτε στιγμή δείξω κάποιο προϊόν ή αξεσουάρ οτιδήποτε αγοράζω είναι κάτι το οποίο θα θεωρώ σημαντικό, χρήσιμο και ότι είναι αξιόπιστο. Σε καμία περίπτωση δεν θα δείξω κάτι το οποίο είναι μούφα. Δεν θέλω να κοροϊδέψω κανένα. Τα πράγματα που πήρα από το Temu τα έχω ξεπακετάρει, τα δούλεψα ένα μικρό διάστημα. Η αλήθεια είναι ότι την μπερδεύτηκα και πέταξα τα πακέτα τους. Το πρώτο στο οποίο ήθελα πάντα να αγοράσω είναι ένα προστατευτικό της οθόνης που έδειξα και στο προηγούμενο βίντεο. Έχει την οθόνη, η οποία είναι εκτεθειμένη, δεν την προστατεύει κάτι. Και η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές σκέφτηκα ότι όπως τη βάζω μέσα σε τσάντες ή όπως την έχω στην τσέπη μου ή όπως την αφήνω κάπου, κάποια στιγμή κάπου θα χτυπήσει. Φυσικά δεν το θέλουμε αυτό και είδα ένα προστατευτικό της Anilife παρεπτόντως, η οποία έχει και ND filter από ό,τι είδα, η οποία έρχεται και εφαρμόζει στο χειριστήριο από κάτω, έχει κάποιες βιδούλες και λειτουργεί και σαν σκίαστρο. Να την τοποθετήσουμε. Έρχεται με τις βιδούλες του, εφαρμόζει μια χαρά ωραιότατα στην οθόνη, στο χειριστήριο. Και κοιτάξτε τώρα τι χρήση κάνει αυτό το απλό πραγματάκι. Βέβαια, σαν ποιότητα κατασκευής δεν είναι κάτι τρομερό. Είναι ένα πλαστικό πραγματάκι, ίσως και από 3D κατασκευή, δεν ξέρω. Αλλά αυτό που κάνει είναι, πρώτον, προστατεύει την οθόνη από γρατσουνιές, από χτυπήματα, από οποιαδήποτε επαφή, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεύτερον, προστατεύει τα joystick. Δεν χρειάζεται να είσαι όλο βάλε, βγάλε, άλλαξε θέση κλπ. Παιδιά, μόλις τότε αυτό λέω, μου γλίτωσε γύρω στα 10 με 20 δευτερόλεπτα, ίσως και περισσότερο από το να βάλω και να βγάλω τα joystick. Και το τρίτο και επίσης σημαντικό είναι ότι λειτουργεί σαν σκίαστρο. Παρόλο που η οθόνη του χειριστηρίου είναι πάρα πολύ φωτεινή, υπάρχουν φορές που γυρίζω πλάνα μέσα στο μεσημέρι με πολύ ήλιο και δεν μπορώ εύκολα να δω. Έχω δει βέβαια στο ίντερνετ κάποια σκίαστρα που υπάρχουν, αλλά μιλάμε για κάτι το οποίο είναι 3 σε 1. Ένα απλό πραγματάκι το οποίο σου εξοικονομεί άπειρο χρόνο και σου παρέχει ασφάλεια. Οπότε έχω βγάλει πλάνα σε πολύ φωτεινές συνθήκες και με έχει βοηθήσει αρκετά, η αλήθεια είναι. Οπότε σε αυτό θα βάλω ένα 9 στα 10, διότι μου άρεσε πάρα πολύ το πόσο καινοτόμο ήταν, πάρα πολύ ωραία ιδέα, ήταν αυτό που όντως χρειαζόμουν, αλλά το 9 θα το πάρει γιατί δεν μου αρέσει και τόσο πολύ το υλικό. Θα ήθελα στο άνοιξε κλείσε να πηγαίνει λίγο πιο ομαλά, λίγο πιο smooth, αλλά μιλάμε για κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ φθηνό, οπότε κάνει ένα πρόβλημα. Το επόμενο αξεσουάρ που πήρα, το οποίο θεωρώ ότι είναι κάτι που θα έπρεπε να υπήρχε ίσως ήδη μέσα στο πακέτο του drone, είναι ανταλλακτικά joystick για το χειριστήριο. Υπήρχαν πολλές φορές, επειδή είναι πάρα πολύ μικρά, που φοβόμουν να μην μου φύγουν ή μην τα χάσω κάπου, μου πέσουν από τα χέρια και μετά ποιος αγοράζει, πού να βρίσκεις κλπ. Ή δεν ξέρω, αν και μπορείς λίγο να το λειτουργήσεις και χωρίς joystick. Οπότε πήρα αυτά, τα οποία ήταν αρκετά φθηνά και είναι παρόμοια, τα πάσα τους είναι ακριβώς ίδια και κάθονται μια χαρά στο χειριστήριο. Οπότε είναι μια προσθήκη που είναι καλό να υπάρχει μέσα στην τσαντούλα σου και είσαι κύριος.
Όπως είπα και πριν, το DJI Fly More Kit περιέχει αυτή την ωραία τσαντούλα, η οποία τη χρησιμοποιούσα μήνες, με βόλεψε και είναι μια χαρά. Αλλά κατά τη χρήση της παρατήρησα κάτι, το οποίο δεν μου άρεσε και πολύ. Όταν τοποθετούσαμε αυτή την τσάντα στο port bagage μαζί με άλλα πράγματα, μαζί με βαλίτσες ή τη ρίχναμε σε πράγματα στο αυτοκίνητο, ήταν πολλές οι φορές που θα μπορούσε να το πατήσει κάτι, να κάτσει κάποιος πάνω και δεν θα έλεγα ότι παρέχει και πολύ ασφάλεια, όσο και καθόλου. Οπότε μαζί με τα υπόλοιπα είδα και μια θήκη παύλα τσάντα μεταφοράς, η οποία είναι πάρα πολύ ασφαλής. Αυτή είναι εδώ και έχει και αυτοκολλητάκι μπροστά, εσύ το κολλάς αν θες, δεν είναι και κάτι τρομερό, ok. Η οποία έχει προκαθορισμένες τις θέσεις τις οποίες θα τοποθετήσεις τον drone και τον εξοπλισμό σου. Όταν το ανοίξουμε, στη θέση που είναι για το χειριστήριο, θα δούμε ότι έχει κάποια σφουγγαράκια και θα τα βγάλουμε. Αυτά είναι διαφορετικά, γιατί μπορεί άλλος να έχει αυτό το χειριστήριο, άλλος να έχει το χειριστήριο χωρίς οθόνη, οπότε διαμορφώνεις εσύ όπως θέλεις το χώρο σου. Από δίπλα έχει θέση για το hub, έχει θέση για μπαταρίες. Συνήθως μπορούμε να αφήνουμε τις μπαταρίες που λειτουργούμε εδώ ως φορτισμένες και μη. Από δίπλα έχει θέση για τα ND φίλτρα. Ίσως αυτή η θήκη να ήταν για τα φίλτρα της DJI με συγκεκριμένες διαστάσεις, δεν ξέρω. Ωστόσο μου άρεσε πάρα πολύ, με βόλεψε, το δούλεψα. Γράφει ότι είναι αδιάβροχη, βέβαια δεν θα τη βουτήξω πουθενά, αλλά ξέρω ότι μου παρέχει πολύ περισσότερη ασφάλεια. Οπότε στην τιμή της είναι value for money. Σε γενικές γραμμές το βάζω ένα 8 στα 10, διότι θα ήθελα λίγο κάτι παραπάνω σε υλικό όσον αφορά την ανθεκτικότητα. Αλλά είναι μια χαρά, σφραγίζει, την έχεις στο χέρι σου, την τοποθετείς όπου θες, είσαι άρχοντας. Τώρα θα αναφερθώ στο τελευταίο αξεσουάρ που έχω αγοράσει. Αυτό έχει να κάνει με ένα λουράκι. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, είναι χρήσιμο. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί πολλές φορές μπορεί, όπως πετάμε το drone, να χρειαστεί να κάνουμε κάτι, να μας πάρουν τηλέφωνο ή να θέλουμε να έχουμε ελεύθερα τα δύο χέρια. Γιατί υπάρχουν φορές που μπορεί να έχω την κάμερα με το τρυπόδι και να τραβάω κάποιο πλάνο, να θέλω να γυρίσω κάτι και να έχω παράλληλα και τον drone και να θέλω να αφήσω λίγο τον drone στον αέρα, είτε να βγάζει στατικά βίντεο, είτε να κάνει κάποιο timelapse. Πρέπει να έχω δίπλα μου κάποια θέση, κάποιο μέρος, το αυτοκίνητο, δεν ξέρω, για να το αφήσω. Οπότε είδα αυτό, το οποίο μου άρεσε αρκετά. Τι γράφει? Please don't disturb me when I'm flying the drone. Θα το διαβάσουν όλο αυτό. Μαζί του έρχεται και ένα σακουλάκι με κάτι πλαστικούς αποστάτες. Αυτό είναι γιατί, για να μην σφίγγουμε πάρα πολύ τις βίδες. Γενικά, παιδιά, οι βίδες είναι πάρα πολύ μικρές και τα πάσα. Οπότε δεν χρειάζεται να τους βγάζετε τα μάτια. Απλά το τοποθετείτε και το σφίγγετε τόσο όσο. Και όταν το βάλουμε μετά από λίγη ώρα, μπορούμε κάλλιστα να το αφήσουμε στον λαιμό μας κρεμασμένο και πουλάμε και μούρι. Αλλά βλέπουμε ότι είναι μια χαρά. Μπορούμε να κάνουμε τη χρήση του ωραία και άνετα, να το αφήνουμε, να κάνουμε τις άλλες δουλειές που θέλουμε, να το ξαναπιάνουμε και ούτω καθεξής. Ένα αρνητικό που θα έβαζα, εντάξει, βέβαια δεν γίνεται να υπάρξει λύση και σε αυτό, θα είναι το βίδωμα ξεβίδωμα, διότι αυτό δεν χωράει μέσα στη θήκη της μεταφοράς που σας έδειξα, στο βαλιτσάκι, οπότε θα πρέπει κάθε φορά να γίνεται αυτή η δουλειά, κάτι το οποίο δεν είναι και κάτι το τρομερό, είναι 20 δευτερόλεπτα υπόθεση. Αυτά. Ένα πράγμα το οποίο παρήγγειλα, μου ήρθε και όπως το είδα το πέταξα, ήταν κάτι προστατευτικά οθόνης, το οποίο ήταν ναι μεν για την προστασία, αλλά και για την ακτινοβολία του ηλίου, δηλαδή οπότε όταν τραβούσες βίντεο και έπεφτε κάποιο φως, μια αντανάκλαση, δεν θα την έδειχνε. Αυτό δεν μπόρεσα ποτέ να το δω, διότι όταν το άνοιξα και τα δύο τζαμάκια ήταν σπασμένα από τη μεταφορά. Γενικά, με οποιοδήποτε site από το εξωτερικό αγοράσεις πράγματα, έρχονται όλα σε μια κατάσταση περίεργη, γιατί είναι μέσα σε κοντέινερ μαζεμένα, είναι πατημένα μέσα στα δέματα, μετά τα παίρνουν οι courier μεταφορικές, οπότε δεν ξέρεις σε τι κατάσταση θα έρθει. Οπότε, αν χρειαστεί να αγοράσετε κάποιο αυτοκόλλητο τζαμάκι για την οθόνη, για την προστασία, θα πρέπει να το πάρετε κατά την άποψή μου από ένα ελληνικό κατάστημα για να είστε πιο καλυμμένοι, πιο σίγουροι. Υπάρχουν σε όλα τα site και άλλα αξεσουάρ τα οποία έχουν να κάνουν με προσγείωση. Έχω δει και κάτι άλλο που είναι σε περίπτωση που σου πέσει το drone στο νερό. Είναι κάτι αφρολέξ, νομίζω φουσκωτά, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι. Αυτά τα θεωρώ αναξιόπιστα.
Γενικά δεν πρέπει να επιβαρύνουμε καθόλου με κανένα απολύτως βάρος τον εξοπλισμό. Πιστέψτε με, θα χάσει την ισορροπία του, θα αυξήσει την κατανάλωση της μπαταρίας. Δεν το θέλουμε αυτό. Τι έχει φύγει πίσω. Τα τελευταία gadget που σας έδειξα, μετά τα ND φίλτρα, τα πήρα όλα από το Temu. Το Temu είναι ένα site το οποίο είναι καινούριο, είναι ανερχόμενο πιστεύω, το έχετε δει όλοι σε διαφημίσεις. Ίσως είναι το νέο Shein, ίσως είναι το νέο AliExpress, δεν ξέρω τι κάνουν. Βγαίνουν κατά καιρούς τρομερές εκπτώσεις σε πάρα πολλά είδη, από το πιο απίθανο μέχρι το πιο γνωστό. Έχω δει ότι οι τιμές τους είναι πάρα πολύ λογικές ή μάλλον βασικά είναι παράλογες, γιατί βλέπεις πράγματα τα οποία είναι πάνθυνα και είναι όντως αξιόπιστα. Η αλήθεια είναι ότι εδώ και καιρό ήθελα να δοκιμάσω την αξιοπιστία αυτού του site όσον αφορά την ποιότητα των υλικών, την παράδοση και την ασφάλεια της παράδοσης. Και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ αξιόπιστο. Έχω πάρει αρκετά πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι πίσω έχω 3 μεγάλα δέματα με διάφορα gadget, τα οποία θα κάνω βίντεο κάποια στιγμή. Αξίζει να το δοκιμάσετε, διότι από ό,τι είδα δεν έχει τελωνείο. Οι αποθήκες που έχουν είναι ευρωπαϊκές, οπότε γλιτώνεται τελωνεία. Και πάρα πολύ συχνά, έως βασικά κάθε φορά που μπαίνω στο site το βλέπω, τα μεταφορικά είναι δωρεάν. Οπότε, παιδιά, δεν το συζητώ. Είναι must αυτό το site να το δοκιμάσετε. Οπότε, αν δεν έχεις λογαριασμό στο Temu, ήρθε η ώρα να φτιάξεις, πατώντας το link που έχω κάτω στην περιγραφή ή αυτόν τον κωδικό. Και τι γίνεται. Για τους νέους χρήστες, δηλαδή για αυτούς που δεν έχουν λογαριασμό και θα κάνουν τώρα εγγραφή με καινούργιο email, το Temu σου δίνει 100 ευρώ κουπόνι για αγορές συν 50% έκπτωση στην πρώτη σου αγορά. Οπότε νομίζω ότι 1000% πρέπει να το δοκιμάσετε. Έχει φανταστικά πράγματα μέσα και έχει πράγματα που βλέπετε και σε καταστήματα στην Ελλάδα, τουλάχιστον στο 1 τρίτο της τιμής. Επίσης, κάτω στην περιγραφή θα έχω link για αυτά που αγόρασα από το Temu και για αυτά που είναι εκτός Temu. Αν ενδιαφέρεται κάποιος να τα αγοράσει, μπορεί να τα πάρει. Το τονίζω ξανά, το κουπόνι των 100 ευρώ και της 50% έκπτωσης αφορά νέους χρήστες που τώρα θα φτιάξουν λογαριασμό. Αν ήδη έχεις λογαριασμό και πατήσεις αυτό το link, δεν πρόκειται να σου κάνει τίποτα. Κλείνοντας, να επισημάνω για άλλη μια φορά ότι το πιο σημαντικό που πρέπει να αγοράσεις πρώτα απ' όλα είναι το Flymore Kit, όπως και δίποτε. Οπότε αυτά με τα αξεσουάρ. Αν σου άρεσε το βίντεο, στήριξε το κανάλι κάνοντας ένα like και μια εγγραφή και θα τα πούμε την επόμενη φορά.